πολλαπλού ψεκασμού, αερίου ψεκασμού και τα δύο. Πέμπτης γενιάς είναι του υγρού ψεκασμού. Υπάρχουν μόνο 2 εταιρείες προς αυτή την κατεύθυνση, οι πιο ακριβές σήμερα. Και η έκτης γενιάς που αναφέρεται στα συστήματα αμέσου ψεκασμού, όπου εκεί το υγραέριο παροχετεύεται διαμέσου των μπεκ του κινητήρα, της αντλίας υψηλής πίεσης του κινητήρα και με το πρόγραμμα ψεκασμού του ίδιου του αυτοκινήτου. Δηλαδή δεν παρεμβαίνουν πάρα πολλά εξαρτήματα, παρά το ότι είναι πάρα πολύ ακριβό το σύστημα, όμως είναι μια έξυπνη διαδικασία που εγγυάται μια πάρα πολύ σωστή λειτουργία. 7ης γενεάς δεν υπάρχει, είναι ένα σύστημα το οποίο χρησιμοποιεί αέριο ψεκασμό, δηλαδή μια εφαρμογή 4ης γενιάς, με ένα συνδυασμό λειτουργίας ταυτόχρονα βενζίνης και υγραερίου, πράγμα όμως που έχει δημιουργήσει μια σειρά από προβλήματα σε τέτοιου είδους κινητήρες, διότι δεν μπορεί να οργανώσει καλά τον ψεκασμό και την ψήξη των μπεκ. Αυτά είναι τεχνικά θέματα τα οποία όμως καλά θα είναι οι καταναλωτές, οι πελάτες να σκύψουν λιγάκι να τα δούνε, γιατί το αυτοκίνητο σήμερα δεν είναι ένα μέσο το οποίο το αγοράζει κανένας καθημερινά, όπως γινόταν πριν από λίγο καιρό. Παντρευόμαστε μαζί του. Και ή θα κάνει κάποιος μια σωστή επένδυση, να το έχει για μια ζωή, ή η απόφαση δικιά του. Και μιας και το αναφέρατε αυτό, θέλω να ρωτήσω, να κάνω μια πιο πρακτική ερώτηση. Επειδή ακριβώς παντρευόμαστε με το αυτοκίνητο πλέον και δεν έχουμε την ευκαιρία, όπως είχαμε πριν από λίγα χρόνια, να αλλάζουμε αυτοκίνητα κάθε χρόνο ή κάθε 2 και 3 χρόνια. Για παράδειγμα, έχω εγώ ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι 20 ετίας, 25 ετίας και η πολυματική του αξία είναι ελάχιστη αυτή τη στιγμή ως μηδαμινή. Με συμφέρει να το μετατρέψω σε υγραεροκίνηση αυτή τη στιγμή, όχι μόνο για τους οικονομικούς λόγους, οι οποίοι είναι ιεραρχικά οι πρώτοι, αν θέλετε, αυτή τη στιγμή. Συμφέρει κάποιον ο οποίος έχει ένα αυτοκίνητο 20 ετίας, 25 ετίας, χωρίς αξία, να το πω έτσι πρακτικά, να κάνει αυτή την επένδυση. Θα κάνω και εγώ κάποιες ερωτήσεις, γιατί σας βλέπω σαν ένα πελάτη αυτή τη στιγμή. Έτσι. Σκοπεύετε το αυτοκίνητο να το κρατήσετε ή θα το δώσετε τον επόμενο μήνα? Όχι, για την επόμενη πενταετία, διετία. Άρα λοιπόν θα το δουλέψετε. Το έχετε στο πάρκινγκ και βγαίνετε μια Κυριακή με την οικογένεια να πάτε μια εκδρομούλα 10 χιλιόμετρα ή το δουλεύετε καθημερινά? Στην εργασία σας. Λοιπόν, εάν αυτά τα 2 ερωτήματα απαντηθούν με τον τρόπο που μου απαντήσατε, συμφέρει πανηγυρικά. Διότι η απόσβεση γίνεται σε ένα ελάχιστο χρονικό διάστημα, διότι έχετε ένα αυτοκίνητο αξιόμαχο πολλαπλασιάζοντας το χρόνο λειτουργίας του επί 4. Σκεφτείτε δηλαδή ότι οτιδήποτε είναι να δημιουργηθεί στον κινητήρα, εφόσον γίνουν οι σωστές προαπαιτούμενες εργασίες σωστά, θα πάρει τετραπλάσιο χρόνο και τετραπλάσιο του δίνουμε ζωή δηλαδή. Του δίνετε ζωή. Και εάν δεν το πετάξετε το αυτοκίνητο και το μεταπολίσετε, η μεταπολιτική του αξία σαφέστατα είναι μεγαλύτερη. Δηλαδή έχετε βγάλει και το κόστος του και έχετε πάρει και μια υπεραξία όταν αργότερα θελήσετε, αν θελήσετε να το πουλήσετε. Η απάντηση είναι λοιπόν ότι συμφέρει πασιφανώς. Δεν υπάρχει μεσοβέζικη απάντηση. Βεβαίως συμφέρει. Και για πολλούς άλλους λόγους. Το θέμα της ασφάλειας, που δεν το θίξαμε, διότι υπάρχει άλλος ένας μύθος. Ότι? Υπήρχε ένας άλλος μύθος. Η μόνιμη εποδός χρόνια των συναδέρφων μηχανικών, οι οποίοι δεν είχαν σκύψει να δούνε τι σημαίνει αεροκίνηση, βασιζόταν σε τρία θέματα. Όταν ερχόταν κάποιος να ρωτήσει γύρω από την υγραεροκίνηση, ορμόμενος είτε από ένα συνάδελφό του είτε από ένα φίλο του συγγενή του, έπαιρνε τις απαντήσεις που παίρνει και σήμερα. Οικονομία, ασφάλεια, μακροζωία, περιβάλλον, έτσι. Ναι, αλλά αυτόν τον άνθρωπο, εμένα παράδειγμα, τον έβλεπε για πρώτη φορά. Έπρεπε να πάρει και μια δεύτερη γνώμη. Λογικό ήταν. Πού θα απευθυνόταν? Στο μηχανικό του. Το μηχανικό δε και το γιατρό τον επιλέγεις γιατί του έχεις εμπιστοσύνη, αλλιώς δεν πας. Όταν λοιπόν γινόταν η ερώτηση, 9 φορές στις 10 η απάντηση ήταν «Μπόμπα θα βάλεις στο αυτοκίνητο,
κάνει ξηρή καύση, τα είπαμε προηγουμένως, θα φάει τη μηχανή, θα σέρνει τα πόδια του. Τίποτα από όλα αυτά λοιπόν δεν ισχύει. Έχει αποδειχθεί ότι δεν υπάρχει ξηρή καύση, έχει αποδειχθεί ότι δεν σέρνει τα πόδια του. Και πάμε λοιπόν στο θέμα της ασφάλειας, της επικινδυνότητας. Μπόμπα θα βάλεις. Θα πρέπει να γνωρίζουν οι τηλεθεατές σας και οι αυριανοί πελάτες του φίλου μου του Σάγη ότι σε όλες τις πόλεις, τις μεγάλες με έντονα προβλήματα ρήπων, η αεροκίνηση εφαρμόζεται στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Είτε στην Αθήνα παράδειγμα, τα λεωφορεία με τις μπαλίτσες, με τις βούλες αυτές και είναι φυσικό αέριο. Τα απορριμματοφόρα και οι σκούπες που γυρνάνε στον δρόμο επίσης, τα δε ταξί και είναι υγραέριο. Η ερώτηση που προκύπτει βεβαίως, η εύλογη είναι εάν ήταν πραγματικά κινητές μπόμπες, θα φαινόντουσαν να κάνουν το γύρο του ιστού μιας πόλης όπου από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο πολίτη θα μπει μέσα. Όπου το θίξατε, εγώ θυμάμαι τα ταξί στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη και ένα υγραέριο πάνω από 20 χρόνια, 25. Έτσι, βεβαίως. Στην Θεσσαλονίκη το υγραέριο ήρθε περίπου από τότε που ξεκίνησα λιγάκι να ασχολούμαι εγώ, γύρω στο 76. 75 ήταν κάποιοι πρωτοπόροι επιχειρηματίες πραγματικά που του δώσανε μια όθηση και μέχρι τις ημέρες μας είναι πρωτοπόροι. Οφείλω να δηλώσω προς το πρόσωπό τους σεβασμό. Διότι αυτοί προϋπήρξανε από μένα και υπήρξαν και οι δάσκαλοι μου. Και στους δασκάλους του κανείς πρέπει να υποκλίνεται, έτσι. Άρα και στο θέμα της ασφάλειας καταρρίπτεται ο μύθος αυτός ο οποίος αναφέρατε και νομίζω ότι έχει αποδειχθεί από τη λειτουργία. Εκτός αυτού, για τους αμφιβάλλοντες, επειδή το ίντερνετ είναι μια τεράστια βιβλιοθήκη, εάν πατήσουν τη σελίδα της ADAC στα γερμανικά, η οποία είναι ένας ασφαλιστικός οργανισμός και ταυτόχρονα είναι ένας οργανισμός ο οποίος ελέγχει την ασφάλεια και επιτρέπει ή δεν επιτρέπει τα οχήματα λόγω ελλειπούς ασφάλειας να κυκλοφορήσουν. Εκεί θα έχει τη δυνατότητα λοιπόν να δει τους ανθρώπους της εταιρείας να τρακάρουν με 100 χιλιόμετρα ένα αυτοκίνητο που έχει δεξαμενή υγραερίου, να ελέγχουν το τι ζημιά έπαθε, να του βάζουν φωτιά, να βλέπουν πώς αντιδράει η βενζίνη. Ας αναλογιστεί κανένας ότι και να μην αισθάνεται τόσο ασφαλής με τη βενζίνη, διότι σίγουρα όλοι μας έχουμε δει στην άκρη του δρόμου αυτοκίνητα να φλέγονται, τα οποία όλα είχαν βενζίνη, ούτε ένα υγραέριο. Ακόμα και αυτοκίνητο το οποίο θα μπορούσε να έχει υγραέριο, ποτέ από υγραέριο δεν ξεκινάει και δεν εξελίσσεται θέμα. Πάντα υπάρχει σε ένα καύσιμο ο κίνδυνος. Η βενζίνη έχει τους μεγαλύτερους διότι έχει την ιδιότητα να λούζει τον κινητήρα μετά από ένα ατύχημα και η παρουσία ενός σπινθήρα είτε από ξύσιμο μετάλλου είτε από βραχικύκλωμα και σπινθήρα καλωδίων μπορεί να επιφέρει καταστροφές. Σε καμία περίπτωση από διαφυγή υγραερίου η οποία δεν υφίσταται γιατί κλείνουν βαλβίδες δεν μπορεί να εξελιχθεί σε κάτι τέτοιο. Ας το διαπιστώσουν, γιατί εγώ έχω κάθε συμφέρον να λέω αυτά εδώ έτσι. Ας το διαπιστώσουν η διασώμαση, το ίντερνετ είναι μια τεράστια βιβλιοθήκη. Και στατιστικά, αν έχουμε κάποιες τέτοιες περιπτώσεις. Να δούμε λίγο και τον μύθο, ο οποίος έπαιξε τα τελευταία 2 χρόνια. Το μύθο της τιμής του υγραερίου. Έχει ακουστεί λόγω της αύξησης, αν θέλετε, των μετατροπών, ότι ξέρετε σύντομα το υγραέριο θα υπερδιπλασιαστεί. Πέρσι το καλοκαίρι βγήκε από συναδέλφους σας, αυτή είναι η αλήθεια, μέσα σε ένα πρωινό, η φήμη ότι το υγραέριο θα φτάσει την τιμή του πετρελαίου, θα φτάσει δηλαδή το 1,40. Η αλήθεια ήταν ότι ο ειδικός φόρος κατανάλωσης του υγραερίου θα φτάσει τον ειδικό φόρο κατανάλωσης του πετρελαίου. Το πόσο απέχουν αυτές οι δύο φράσεις μεταξύ τους είναι όσο η μέρα με τη νύχτα. Τεράστια διαφορά, ναι. Αυτή λοιπόν η αύξηση του ειδικού... Διότι, να το πούμε για να το καταλάβει ο κόσμος, έχουν διαφορετική τιμή εκκίνησης. Έτσι. Έχουν άλλη βάση που ξεκινάνε. Αυτή λοιπόν η εξίσωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης υπέστη στο υγραέριο. Και το υγραέριο αυτή τη στιγμή εξακολουθεί να είναι σε τιμές. Εμείς κάτω στο Βόλο μας λένε ότι έχουμε το φθηνότερο σε όλη τη χώρα. Είμαστε στο 0,70 περίπου. Εδώ είσαστε στο 0,80. Όπως και να έχει όμως,
Εκείνο το οποίο θέλω να καταθέσω είναι ότι η τιμή του υγραερίου σε όλο τον πλανήτη, σε όλο τον κόσμο, κυμαίνεται μεταξύ 40 και 60% κάτω της τιμής της βενζίνης. Ακόμα και σε χώρες που είναι υποκαθεστώς νομισματικού ταμείου ή ήταν, όπως είναι η Ουγγαρία παράδειγμα, ή όπως ήταν η Τουρκία. Με ένα πληθυσμό αυτοκινήτων που αγγίζει σε αστρονομικά νούμερα, αρκεί να φανταστεί κανένας ότι στην Τουρκία υπάρχουν και λειτουργούν πάνω από 4.500 πρατήρια και ότι το 70% των βενζινοκίνητων αυτοκινήτων κινούνται με υγραέριο. Η τιμή λοιπόν εκεί είναι ακριβώς στη μέση. Δηλαδή, η βενζίνη έχει 4 λίρες, ήτι περίπου 2 ευρώ, το δε υγραέριο έχει 2 λίρες, ήτι 1 ευρώ. Το ίδιο συμβαίνει και στην Ουγγαρία. Το ίδιο συμβαίνει παντού σε σχέση με τη βενζίνη και το υγραέριο. Εδώ, αυτή τη στιγμή, η αναλογία είναι, μπορώ να πω, προς όφελος του υγραερίου κάτω από τη μέση της τιμής της βενζίνης, άμα το ελέγξουμε. Άρα η διεθνής πρακτική δείχνει ότι και αυτός ήταν ένας μύθος, ο οποίος κάποιοι εσφαλμένα, αν θέλετε συνάδελφοί μου, περάσανε... Δεν ήταν, θεωρώ, εσφαλμένα, διότι όπως γνωρίζετε πολύ καλά, ένα μεγάλο κομμάτι της διαφήμισης των τηλεοπτικών σταθμών προέρχεται από τις διαφημίσεις των αυτοκινήτων. Και οι εταιρείες αυτοκινήτων έχουν κάθε λόγο να πουλήσουν πετρέλαια, άλλωστε έχουν τραβήξει επανειλημμένο στο αυτί της ελληνικής κυβέρνησης, οπότε ποιος θα ήταν και ο αποδέκτης αυτού του τραβήγματος του αυτιού, αλλά και ταυτόχρονα και ο διακινητής μιας τέτοιας ειδήσεως. Μάλιστα, κύριε Βάτσο, για να κλείσουμε, έχουμε 5 λεπτά ακόμα. Πείτε μας έτσι, για να ανακεφαλαιώσουμε, επιγραμματικά, για ποιο λόγο εγώ, ο οποίος έχω ένα αυτοκίνητο το οποίο το χρησιμοποιώ καθημερινά στη δουλειά μου, θα πρέπει, είναι επιτακτική ανάγκη να κάνω αυτή τη μετατροπή. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα λοιπόν αυτής της κίνησης? 1, 2, 3, 10. Θα σας πω τη φράση που μας είπε ένας Ιταλός τεχνικός όταν ξεκίνησα και η υγραεροκίνηση βρισκόταν στα σπάργανα ακόμα της χώρας μας. Όμως ήταν αρκετά εξελιγμένη στην Ιταλία. Γύρισε και είπε ότι... μας ρώτησε για τη σειρά των πλεονεκτημάτων μετά από το σεμινάριο, τα πλεονεκτήματα. Το απαντήσαμε λοιπόν: άμεση οικονομία, μακροζωία, family δύναμη, ασφάλεια, περιβάλλον. Και μας ρώτησε για μειονεκτήματα. Το απαντήσαμε ότι καταλαμβάνει η δεξαμενή ένα χώρο στον χώρο των αποσκευών. Αυτό βέβαια με τη διαμόρφωση και των νέων δεξαμενών, οι οποίοι έχουν το σχήμα της ρεζέρβας του αυτοκινήτου, και αυτό έχει μειωθεί ως μειονέκτημα. Μας είπε άλλο, ρωτούσε άλλο. Κοιταζόμασταν μεταξύ μας και γυρνάει και μας λέει: το μεγαλύτερο μειονέκτημα του υγραερίου, της υγραεροκίνησης, σε μια χώρα σαν τη δική σας που μπαίνει τώρα και υπάρχει η αμφισβήτηση, υπάρχει το ερώτημα, είναι δυνατόν όλα να είναι καλά, είναι ότι δεν έχει μειονέκτημα. Αυτό κάνει σκεπτικό τον υποψήφιο και ψάχνει να βρει πού υπάρχει η λακκούβα. Κάποιο λάκκο έχει Κάποιο φάβα. λάκκο έχει φάβα. Ναι. Γι' αυτό λοιπόν μας έλεγε: θα δίνετε μία μικρή πτώση υποδύναμης. Έτσι θα δέχεται πολύ πιο εύκολα έξυπνοι Ιταλοί. Μεσογειακός λαός επίσης. Κάτι το οποίο δεν ισχύει φυσικά. Κάτι το οποίο δεν ισχύει. Το δίναμε όμως τότε ακριβώς για εμπορικούς και μόνο λόγους. Να πείσουμε λοιπόν τον υποψήφιο πελάτη ότι υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να το ανεχθεί σε όφελος της οικονομίας. Στην ουσία δεν υπήρχε ούτε καν αυτό. Φοβερό, καλή σκέψη αυτή θα έλεγα. Να ρωτήσω και κάτι τελευταίο. Είστε 35-45 χρόνια σε αυτή τη δουλειά και γνωρίζετε καλύτερα ίσως από τον καθένα πώς έχει εξελιχθεί η υγραεροκίνηση στη χώρα, αν θέλετε. Βλέπετε να υπάρχει αύξηση αυτή τη στιγμή στη δική σας δουλειά λόγω της οικονομικής κρίσης? Διότι είπαμε προηγουμένως ότι μπήκαν αρκετοί σε αυτή τη διαδικασία και λίγο μπερδεύτηκε το πράγμα. Ναι, κοιτάξτε τι γίνεται. Στη χώρα μας ίσχυε από ανέκαθεν η πρακτική της αρπακτής. Θυμηθείτε τα βιντεοκλαμπ που είχε γεμίσει όλη η χώρα, θυμηθείτε τα χρηματιστήρια που είχε γεμίσει όλη η χώρα και σήμερα είναι η εποχή του υγραερίου. Όμως, σας παραπέμπω στους ευκαιριακούς χρηματιστές,
όπου φτάσανε και κάνανε τεράστιες ζημιές με την δραστηριότητά τους, και την παγίωση αυτών οι οποίοι ήταν σωστοί, οι οποίοι παραμένουν σήμερα στο επάγγελμα που είχαν προτού εκείνη την άνθηση, την ραγδαία. Δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζανε τη δουλειά τους και πατούσαν σωστά στα πόδια τους, δεν χάσανε την εμπιστοσύνη του κόσμου. Εξακολουθούν να κάνουν. Οι άλλοι καταστραφήκανε γιατί φτερώσανε, εξαφανιστήκανε. Το ίδιο πιστεύω ότι θα δημιουργηθεί και στο κομμάτι υγραερίου. Δηλαδή, μετά από αυτό το boom, το ευκαιριακό, θα πάει κάθε κατεργάρι στον πάγκο του. Αυτός ο οποίος έχει αξίες, αυτός ο οποίος κάνει τη δουλειά του από έρωτα και όχι μόνο να πιάσει να κάνει μία αρπαχτή, παρά την όποια κάμψη που θα υποστεί για λίγο διάστημα, θα εξακολουθήσει να δουλεύει. Σαφέστατα, οι εποχές είναι τέτοιες που όλοι μας θα πρέπει να συμβάλλουμε. Εκτός από την ποιότητα της εργασίας και με τις τιμές, γιατί οι πελάτες μας είναι δίπλα μας άνθρωποι οι οποίοι είτε έχουν χάσει τις δουλειές τους και ψάχνουν να κινηθούν με το αυτοκίνητό τους για να βρουν μία άλλη, κάνοντας πολλές φορές δουλειές του ποδαριού, είτε έχοντας μία δουλειά η οποία υπολειτουργεί και θέλοντας να μειώσουν και αυτοί τα έξοδά τους. Γι' αυτό θα πάνε να βάλουν και υγραέριο, για τα άμεσα ωφέλη. Σιγά μην ενδιαφερθούν σήμερα στην κατάσταση που είναι η οικονομία για το πόσο ωραίο περιβάλλον θα παραδώσουν στις επόμενες γενιές. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας απασχολεί, αλλά δεν είναι δυστυχώς η προτεραιότητα. Λέω λοιπόν ότι μέσα σε αυτή την πραγματικά δύσκολη κατάσταση κάποιοι άνθρωποι θα δουλεύουν με λογικές τιμές, θα δουλεύουν με προσοχή πάνω στη δουλειά τους και βέβαια θα ανήκουν στην δεύτερη κατηγορία των ανθρώπων που λέω ότι θα μπορέσουν να επιβιώσουν. Συνηθίζω να λέω ότι σε αυτές τις δύσκολες στιγμές οι νέοι άνθρωποι ιδίως, θα πρέπει να οδηγηθούν σε δύο κατηγορίες επαγγελμάτων. Στο να παράγουν κάτι, οτιδήποτε να είναι αυτό, και στο να προσφέρουν με τη δουλειά τους λύση στα προβλήματα των συνανθρώπων τους. Αυτές οι δύο κατηγορίες, γραβάντες και τσάντες, πεθάνανε. Κάτι το χειροπιαστό. Κάτι το οποίο θα προσφέρει στο κοινωνικό σύνολο και στους